Υπάρχουν στιγμές στην ιστορία όπου οι άνθρωποι κουράζονται από τα άκρα. Όχι επειδή παύουν να πιστεύουν στις μεγάλες ιδέες, αλλά επειδή έχουν ζήσει τις συνέπειές τους. Υπάρχουν εποχές όπου η ανθρωπότητα κοιτάζει πίσω, βλέπει τα συντρίμμια που άφησαν οι συγκρούσεις και αρχίζει να αναζητά κάτι διαφορετικό. Όχι την τέλεια λύση, ούτε την ουτοπία, αλλά μια ισορροπία, μια μέση οδό ανάμεσα σε κόσμους που υπόσχονταν τα πάντα, αλλά συχνά κατέληγαν να ζητούν πολύ περισσότερα από όσα μπορούσε να αντέξει ο άνθρωπος. Ο 19ος και ο 20ος αιώνας ήταν ακριβώς τέτοιες εποχές. Η βιομηχανική επανάσταση είχε μεταμορφώσει ριζικά τον κόσμο. Οι μηχανές δούλευαν ασταμάτητα, τα εργοστάσια μεγάλωναν, οι σιδηρόδρομοι ένωναν υπήρους και οι πόλεις γέμιζαν με ανθρώπους που αναζητούσαν μια καλύτερη ζωή. Για πρώτη φορά στην ιστορία η ανθρωπότητα μπορούσε να παράγει περισσότερο πλούτο από ποτέ. Και μαζί με αυτήν την έκρηξη παραγωγής γεννήθηκε και μια νέα υπόσχεση, ότι η ελευθερία της αγοράς θα μπορούσε να οδηγήσει σε γενική ευημερία. Αυτή ήταν η μεγάλη υπόσχεση του καπιταλισμού. Η ιδέα ότι αν ο άνθρωπος αφεθεί ελεύθερος να δημιουργήσει, να επενδύσει, να ανταγωνιστεί και να κυνηγήσει το προσωπικό του συμφέρον, τότε η κοινωνία συνολικά θα προοδεύσει. Και σε μεγάλο βαθμό αυτή η υπόσχεση φάνηκε να επαληθεύεται. Η παραγωγικότητα εκτοξεύτηκε, η τεχνολογία προχώρησε, οι επιστήμες άνθησαν και ο κόσμος άλλαξε με ρυθμούς αδιανόητους. Όμως η ιστορία σπάνια χαρίζει πρόοδο χωρίς κόστος, γιατί την ίδια στιγμή που ο πλούτος αυξάνονταν, η ανισότητα βάθαινε. Εκατομμύρια εργάτες ζούσαν σε εξαθλίωση, δούλευαν 14 ώρες τη μέρα σε απάνθρωπες συνθήκες. Παιδιά κατέβαιναν σε ορυχεία. Ολόκληρες οικογένειες στιβάζονταν σε φτωχογειτονιές, χωρίς υγιεινή, χωρίς δικαιώματα και χωρίς καμία πραγματική ασφάλεια. Για πολλούς η πρόοδος δεν έμοιαζε με απελευθέρωση, έμοιαζε με νέα μορφή σκλαβιάς. Μέσα σε αυτήν την πραγματικότητα γεννήθηκε ο κομμουνισμός, η μεγάλη ιδέα της ισότητας. Ο Καρλ Μάρξ πίστευε ότι ο καπιταλισμός ήταν από τη φύση του άδικος και ότι δεν μπορούσε να διορθωθεί. Θεωρούσε ότι η εκμετάλλευση ήταν δομικό στοιχείο του συστήματος και ότι μόνο η επανάσταση μπορούσε να αλλάξει πραγματικά τα πράγματα. Για εκατομμύρια ανθρώπους αυτή η ιδέα έμοιαζε λογική. Αν το σύστημα ήταν άδικο στη βάση του, τότε ίσως έπρεπε να γκρεμιστεί από τη βάση του. Και όμως η ιστορία πήρε πιο περίπλοκη τροπή. Ο καπιταλισμός δεν κατέρευσε όπως είχε προβλέψει ο Μάρξ. Αντίθετα, απέδειξε μια σχεδόν απρόσμενη ικανότητα προσαρμογής. Και ο κομμουνισμός, όταν εφαρμόστηκε, συχνά κατέληξε να δημιουργεί νέες μορφές εξουσίας και ελέγχου. Έτσι, κάπου ανάμεσα σε αυτές τις δύο μεγάλες ιδέες, άρχισε να γεννιέται κάτι διαφορετικό. Όχι μια τρίτη επανάσταση, αλλά μια τρίτη προσέγγιση. Η σοσιαλδημοκρατία. Η σοσιαλδημοκρατία δεν γεννήθηκε με βία. Δεν γεννήθηκε μέσα από ανατροπές, αλλά μέσα από αμφιβολία. Μέσα στο ίδιο το σοσιαλιστικό κίνημα, κάποιοι άρχισαν να αμφισβητούν την ιδέα ότι η επανάσταση ήταν η μόνη λύση. Ο σημαντικότερος από αυτούς ήταν ο Έντουαρντ Μπέρνσταϊν. Ήταν μαρξιστής, αλλά παρατηρούσε ότι η πραγματικότητα δεν ακολουθούσε τη θεωρία. Ο καπιταλισμός δεν γινόταν πιο αδύναμος, γινόταν πιο ευέλικτος. Οι εργάτες αποκτούσαν δικαιώματα, τα συνδικάτα δυνάμωναν, οι δημοκρατίες άνοιγαν δρόμους αλλαγής. Και τότε ο Μπέρνσταϊν είπε κάτι σχεδόν αιρετικό για την εποχή του. Ίσως η επανάσταση να μην είναι απαραίτητη. Ίσως η κοινωνία να μπορεί να αλλάξει σταδιακά, μέσα από μεταρρυθμίσεις, θεσμούς και δημοκρατικές διαδικασίες. Η φράση του έμεινε ιστορική. Το κίνημα είναι το παν. Ο τελικός σκοπός δεν είναι τίποτα. Με αυτή τη φράση ουσιαστικά γεννήθηκε η σοσιαλδημοκρατία. Η βασική της ιδέα ήταν απλή αλλά βαθιά. Η αγορά μπορεί να παράγει πλούτο, αλλά δεν μπορεί να εγγυηθεί δικαιοσύνη. Αυτό είναι δουλειά του κράτους. Όχι να καταργήσει την αγορά, αλλά να την ρυθμίσει. Όχι να καταστρέψει τον ανταγωνισμό, αλλά να βάλει όρια εκεί που ο ισχυρός αρχίζει να συνθλίβει τον αδύναμο.
Για πρώτη φορά εμφανίστηκε η ιδέα ότι η ελευθερία και η κοινωνική δικαιοσύνη δεν είναι απαραίτητα αντίπαλοι, ότι μπορούν να συνυπάρξουν. Αυτή η ιδέα δοκιμάστηκε πραγματικά μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Η Ευρώπη ήταν κατεστραμμένη. Οι κοινωνίες είχαν ζήσει τον φασισμό, τον πόλεμο, την οικονομική κατάρρευση και είχαν ήδη αρχίσει να βλέπουν τις σκληρές πλευρές του σοβιετικού μοντέλου. Ο κόσμος αναζητούσε κάτι νέο, κάτι που να προσφέρει ανάπτυξη χωρίς να θυσιάζει την ανθρώπινη αξιοπρέπεια. Και τότε η σοσιαλδημοκρατία βρήκε τη μεγάλη της ευκαιρία. Η Σουηδία έγινε το πιο χαρακτηριστικό παράδειγμα. Εκεί εφαρμόστηκε ένα μοντέλο που στηρίχθηκε σε έναν απλό κανόνα. Ελεύθερη αγορά, αλλά ισχυρό κοινωνικό κράτος. Οι επιχειρήσεις μπορούσαν να λειτουργούν και να παράγουν κέρδος, αλλά ένα σημαντικό μέρος αυτού του πλούτου επέστρεφε στην κοινωνία μέσω της φορολογίας. Με αυτά τα χρήματα χρηματοδοτήθηκαν δημόσια υγεία, δωρεάν παιδεία, συντάξεις, επιδόματα ανεργίας και ισχυρή προστασία των εργαζομένων. Και το πιο εντυπωσιακό ήταν πως για δεκαετίες αυτό το μοντέλο δεν λειτουργήσε απλώς. Άνθησε. Η οικονομία δεν κατέρρευσε. Αντίθετα, αναπτύχθηκε. Η κοινωνική ανισότητα μειώθηκε. Η εγκληματικότητα παρέμεινε χαμηλή και το προσδόκιμο ζωής ανέβηκε. Για δεκαετίες πολλοί πίστεψαν ότι η ανθρωπότητα είχε βρει επιτέλους τη χρυσή τομή. Ούτε το χάος της ανεξέλεγκτης αγοράς, ούτε η καταπίεση της απόλυτης κρατικής εξουσίας, αλλά μια λειτουργική ισορροπία. Όμως, όπως πάντα, η ιστορία δεν αφήνει κανένα σύστημα αλόβητο. Η σοσιαλδημοκρατία είχε ένα βασικό πρόβλημα. Εξαρτιόταν από την επιτυχία του ίδιου του καπιταλισμού. Για να μοιράσεις πλούτο, πρέπει πρώτα να υπάρχει πλούτος. Αν η οικονομία επιβραδύνει, τότε το κοινωνικό κράτος αρχίζει να πιέζεται. Και όταν το κράτος μεγαλώνει υπερβολικά, μεγαλώνει μαζί του και η γραφειοκρατία. Αυτό έγινε εμφανές τη δεκαετία του 1970. Οι πετρελαϊκές κρίσεις, ο πληθωρισμός και η οικονομική στασιμότητα άρχισαν να κλονίζουν το μοντέλο. Τότε εμφανίστηκαν νέες φωνές, όπως ο Μίλτον Φρίντμαν και ο Φρίντριχ Χάγεκ, που υποστήριξαν ότι το κράτος είχε γίνει υπερβολικά μεγάλο και αναποτελεσματικό. Η λύση, έλεγαν, ήταν η επιστροφή στην αγορά. Περισσότερη ελευθερία, λιγότερο κράτος. Και έτσι ξεκίνησε η εποχή του νεοφιλελευθερισμού, με ηγέτες όπως η Μάργαρετ Θάτσερ και ο Ρόναλντ Ρίγκαν. Η Δύση άρχισε να απομακρύνεται από την σοσιαλδημοκρατική ισορροπία. Οι φόροι μειώθηκαν, οι αγορές απελευθερώθηκαν και οι ιδιωτικοποιήσεις πολλαπλασιάστηκαν. Για ένα διάστημα φάνηκε ότι αυτή η νέα πορεία έφερνε ξανά ανάπτυξη και καινοτομία. Αλλά μαζί με αυτήν την ανάπτυξη επέστρεψε και η ανισότητα. Και έτσι η σοσιαλδημοκρατία δεν εξαφανίστηκε ποτέ πραγματικά. Γιατί η λειτουργία της δεν είναι να αντικαθιστά τα άλλα συστήματα. Είναι να τα διορθώνει. Όταν ο καπιταλισμός γίνεται υπερβολικά σκληρός, η κοινωνία επιστρέφει σε αυτήν. Όταν το κράτος γίνεται υπερβολικά βαρύ, η κοινωνία επιστρέφει στην αγορά. Σαν ένα εκρεμές που δεν σταματά ποτέ. Και ίσως εδώ να βρίσκεται το πιο βαθύ της μάθημα. Ότι η πολιτική ιστορία δεν είναι η νίκη μιας ιδέας πάνω σε όλες τις άλλες. Είναι η συνεχής ταλάντωση ανάμεσα στην ελευθερία και την ασφάλεια, ανάμεσα στο προσωπικό συμφέρον και τη συλλογική ευθύνη, ανάμεσα στην ανάπτυξη και τη δικαιοσύνη. Σήμερα όμως η σοσιαλδημοκρατία αντιμετωπίζει μια πρόκληση που ίσως να είναι μεγαλύτερη από όλες τις προηγούμενες. Γιατί γεννήθηκε σε έναν κόσμο εθνικών οικονομιών, σε έναν κόσμο όπου το κράτος μπορούσε να φορολογήσει, να ελέγξει και να ρυθμίσει. Σήμερα όμως οι αγορές είναι παγκόσμιες. Οι πολυεθνικές μεταφέρουν κεφάλαια μέσα σε δευτερόλεπτα. Οι ψηφιακές πλατφόρμες λειτουργούν πέρα από τα σύνορα και η τεχνητή νοημοσύνη αλλάζει τη φύση της ίδιας της εργασίας. Και εδώ γεννιέται το νέο μεγάλο ερώτημα. Μπορεί να υπάρξει κοινωνικό κράτος όταν η εργασία αυτοματοποιείται? Μπορεί να υπάρξει δικαιοσύνη όταν η παραγωγή συγκεντρώνεται σε όλο και λιγότερα χέρια? Μπορεί να υπάρξει πραγματικός δημοκρατικός έλεγχος όταν η εξουσία μεταφέρεται από κυβερνήσεις σε πλατφόρμες και αλγόριθμους? Ίσως αυτή να είναι η πιο δύσκολη αλήθεια.
ότι κανένα σύστημα δεν λύνει οριστικά το πρόβλημα της εξουσίας. Στον κομμουνισμό η εξουσία συγκεντρώνεται στο κράτος, στον καπιταλισμό στο κεφάλαιο και στην σοσιαλδημοκρατία προσπαθεί να μοιραστεί. Αλλά ο άνθρωπος έχει πάντα την ίδια δυναμία, να συγκεντρώνει, να ελέγχει και να ζητάει περισσότερα. Και ίσως αυτό να είναι το μεγαλύτερο μάθημα, ότι η τέλεια κοινωνία δεν υπάρχει. Υπάρχει μόνο η συνεχής προσπάθεια να διορθώνουμε τις υπερβολές μας. Ο κομμουνισμός ονειρεύτηκε την τέλεια ισότητα. Ο καπιταλισμός την απόλυτη ελευθερία. Η σοσιαλδημοκρατία δεν ονειρεύτηκε τίποτα τέλειο και ίσως ακριβώς γι' αυτό να ήταν η πιο ρεαλιστική από όλες. Αλλά η ιστορία δεν έχει τελειώσει, γιατί ήδη ένα νέο σύστημα μοιάζει να γεννιέται. Ένα σύστημα όπου η δύναμη δεν βρίσκεται πια μόνο στα κράτη ή στις αγορές, αλλά στα δεδομένα, στους αλγόριθμους και στις πλατφόρμες. Και ίσως το επόμενο μεγάλο πολιτικό ερώτημα της ανθρωπότητας να μην είναι πια κομμουνισμός ή καπιταλισμός, ούτε καν σοσιαλδημοκρατία ή ελεύθερη αγορά. Ίσως το πραγματικό ερώτημα του μέλλοντος να είναι πολύ πιο ανησυχητικό. Μήπως έχουμε ήδη περάσει σε μια νέα εποχή? Μια εποχή όπου η εξουσία δεν χρειάζεται στρατούς, ούτε εργοστάσια, ούτε καν κράτη. Μόνο πληροφορία, μόνο δεδομένα, μόνο έλεγχο. Ίσως λοιπόν το επόμενο κεφάλαιο της ιστορίας να μην γράφεται πια από ιδεολογίες, αλλά από αλγορίθμους. Και αν αυτό είναι αλήθεια, τότε ίσως να έχουμε ήδη περάσει στην εποχή της τεχνοφεουδαρχίας. Αν σου άρεσε αυτή η ανάλυση, κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε like και μοιράσου αυτό το επεισόδιο με ανθρώπους που αγαπούν να σκέφτονται, να διαφωνούν και να ψάχνουν βαθύτερα. Και γράψε μου στα σχόλια τη δική σου άποψη. Γιατί οι μεγάλες ιδέες δεν πεθαίνουν ποτέ. Απλώς αλλάζουν μορφή. Και εμείς συνεχίζουμε να προσπαθούμε να τις καταλάβουμε απλά.